Αγάπη μου, το ξέρεις ότι σε παρακολουθεί, Το ξέρεις ότι έχει έρθει μέχρι εδώ? Ήρθε από εδώ η Μέρη. Βέβαια. Ο Στέφανος είναι αδίστακτος. Και είσαι ο μόνος που το έχω πει. Γιατί με πονάει ακόμα και που το σκέφτομαι. Θα την προχωρήσω αυτή την υπέρβαση, Στρατό. Θα τη φτάσω μέχρι το τέλος. Και θα σου πω ακόμα και πού έχει πάει, για να πας να τη βρεις. Το μυαλό μου είναι κολλημένο στο τηλέφωνο. Και αυτό το δεμενισμένο δεν χτυπάει. Νομίζω ότι πρέπει να κάνεις υπομονή. Η Κλέρη θα σε πάρει. Δηλαδή θα πρέπει να μείνεις εκεί το βράδυ ίσως και αύριο? Ναι, έτσι τη βλέπω τη δουλειά. Και πού πήγε? Δεν μου είπε γιατί έφυγε αεροναύρο, δεν ξέρω. Ξέρεις, αλλά δεν θες να μου πεις. Τελειώσατε ή δεν τελειώσατε? Άντρα, εγώ ένα πράγμα ξέρω. Εάν πάρει μια απόφαση τώρα, αυτό θα είναι και οριστικό. Και πώς είσαι τόσο σίγουρος ότι θα γυρίσουν? Είμαι. Και όταν γυρίσουν και ο Στράτος είναι μαζί σου. Γιατί θα είναι. Πίστεψέ με. Θα είναι για πάντα δικό σου τώρα. Το ξέρω. Το ξέρω ότι θα ερχόσουν. Με φώναζες. Και εσύ με απαντούσες. Ρεγκίνα, δεν μπορώ. Δεν μπορώ μακριά σου, δεν αντέχω. Δεν αντέχω. Πώς είναι δυνατόν ο Στράτος με τη Ρεγκίνα? Καλά, πώς... Πού το ξέρεις αυτό? Το ξέρω, μαμά. Είναι μαζί μου, το είπε ο Άγγελος. Πώς? Γιατί? Μαμά, τώρα δεν είναι ώρα για πότε και γιατί. Αγάπη μου, αλλά σε παρακαλώ, δεν είναι ώρα και για κλάματα. Έλα, ρίξε λίγο νερό στο πρόσωπό σου να πάμε μέσα. Περιμένουμε τα παιδιά. Έλα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε Αντίπα, τελείωσα. Ναι. Έκανα ό,τι μου είπατε, έστειλα τα email, τα έχω τυπώσει κιόλας. Είναι όλα εδώ. Ωραία. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι. Για απόψε, όχι. Να φύγω δηλαδή, μπορώ? Έχεις να πας κάπου συγκεκριμένα? Όχι, σπίτι μου. Ωραία. Να σου προτείνω κάτι λοιπόν. Τι θα λες να φάμε μαζί απόψε? Πολύ ευχαρίστως. Πέτρο! Έλα, αγάπη μου, τρώμε! Τέλειο το παστίτσιο της γιαγιάς σου. Γιατί αυτά που τρώγαμε στο σπίτι του Στράτου είναι... Μωρό μου, αν σ' άκουγε ο Σεφ, θα πέφτει από την Ακρόπολη. Καλύτερα, γιατί δεν θα ξαναμαγείρευε. Πέτρο! Έλα, παιδί μου, τρώμε! Λοιπόν, ακούστε με λίγο να σας πω κάτι. Αλλά μην το πείτε στο Πέτρο. Τι? Μου είπε να μην σας το πω. Λοιπόν, μου είπε ότι στο σπίτι του Στράτου δεν ξαναπάει ούτε με σφαίρες. Έτσι σου είπε? Ναι. Μάλιστα. Καλή όρεξη. Πέτρο! Έλα, παιδί μου! Δύο μέρες μόνο σε
ταξίδι αστεραπή να ξεδιπλώ, να παίρνει ανάσα η ζωή για λίγο μόνο, για τόσο μόνο. Φως να γεμίζουν οι στιγμές, να λάμουν μες στον χρόνο, όλο το σώμα μου να ζει για σένα μόνο, 2 μέρες μόνο. Τι έγινε? Τι έχεις, γιατί είσαι έτσι μελαγχολική? Ορίστε. Δεν ήσουν εδώ, δεν είσαι. Με συγχωρείτε, αφαιρέθηκα για λίγο. Για πολύ, γιατί όχι. Απλά είδα ότι το ταξίδι που έκανες δεν ήταν και τόσο ευχάριστο, γι' αυτό είπα να σε επαναφέρω στη γη. Απλά σκεφτόμουν πόσο καιρό έχω να φάω με παρέα. Πόσο καιρό τρώω μόνη μου με ένα δίσκο στα γόνατα. Και πόσα κεριά έχουν λιώσει περιμένοντας τον Αντώνη και αυτός δεν ερχόταν ποτέ. Σε ξάπνισε, Λιγάκι. Καταλαβαίνω. Ξέρω πόσο δυσάρεστες είναι αυτές οι καταστάσεις. Αυτά που ο κόσμος λέει εξωσυζυγικές σχέσεις. Ναι, μόνο που η δική μας σχέση έγινε δυσάρεστη όταν έπαψε να είναι εξωσυζυγική. Από τη στιγμή που το συνέλαβε η αστυνομία. Ναι, νομίζω ότι και αυτό έπαιξε έναν καθοριστικό ρόλο. Ο Αντώνης είναι αθώος, κύριε Αντίπα. Δεν έκανε αυτό στους φόνους. Το ξέρω, θέλω να πω, το φαντάζομαι. Εντάξει, μπορεί να μην είμαστε πια μαζί, αλλά δεν πάβει. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι, αν δεν γίνομαι αδιάκριτος, για ποιο λόγο χωρίσατε? Δεν θυμάμαι κάποιος που έχει πει ότι οι άνθρωποι είναι μαζί όσο οι ανάγκες τους ταυτίζονται. Όταν οι ανάγκες τους διαφοροποιούνται, χωρίζουν. Ναι, είναι λίγο πεζή η αντίληψη αυτή για την αγάπη. Ναι, ίσως. Το θέμα είναι ότι ο Αντώνης νομίζω ότι απλώς εγκλωβίστηκε στη σχέση μας. Από ένα σημείο και έπειτα δηλαδή. Νομίζω ότι έμεινε μαζί μου μόνο για να είναι συνεπής με τη συνείδησή του. Όχι επειδή πραγματικά το ήθελε. Και η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω αν τελικά μ' αγάπησε πραγματικά. Και τον μισείς γι' αυτό? Όχι, δεν το μισώ. Ούτε γι' αυτό ούτε για τίποτα. Ακόμα και τώρα δηλαδή που δεν είμαστε μαζί, προσπαθώ να τον βοηθήσω. Κύριε Αντίπα, Αντώνης δεν έχει κάνει τους φόνους. Δεν είναι ένοχος και όσο μπορώ θέλω να τον βοηθήσω αυτό να το αποδείξει. Μεγάλος μονόλογος, Σε κουραζώ. Καθόλου. Ξέρω πώς νιώθετε. Ξέρω τι συμβαίνει. Ναι. Τόσο ανοιχτό βιβλίο είναι πια. Προσπαθούσα να αλλάξω το θέμα της συζήτησης για να μην σκέφτεστε τη Ρεγκίνα. Καλοσύνη σου. Γι' αυτό έμεινες να φάμε μαζί? Όχι, έμεινα γιατί το ήθελα. Και επιτρέψτε μου να σας πω κάτι. Έχεις πει ένα σωρό πράγματα χωρίς να μου ζητήσεις την άδεια. Τώρα γιατί τη ζητάς? Η Ρεγκίνα θα γυρίσει σε εσάς. Αν δεν το κάνει θα είναι ανόητη. Για λέγε λοιπόν. Τι να σου πω, η μάνα μου είχε πει ότι σπούδασε νομικά. Δηλαδή είναι δικηγόρος? Όχι, καμία σχέση. Δουλεύει τώρα σε μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία. Εσύ στη Γαλλία μεγάλωσες? Γερμανία. Πρώτα ήμασταν στη Γερμανία και μετά πήγαμε στη Γαλλία.
Και με τον πατέρα σου πώς βρεθήκανε? Εδώ στην Ελλάδα. Νομίζω έκανε ένα ντοκιμαντέρ, ένα ρεπορτάζ ο πατέρας μου εκείνο τον καιρό και γνωρίστηκαν. Μετά φύγαμε όταν ήμουν πάρα πολύ μικρή και δεν θυμάμαι τίποτα. Αλλά για να έχουμε καλό ερώτημα, γιατί τόσες ερωτήσεις? Τι μωρέ, κακό είναι που θέλω να μάθω μερικά πράγματα για σένα. Ναι, τώρα το θυμήθηκες. Τώρα έχουμε πιο σοβαρά πράγματα να συζητήσουμε από τα τραυματικά παιδικά μου χρόνια. Έχεις δίκιο, μωρό. Να σου πω, όταν λέω να συζητήσουμε, εννοώ να συζητήσουμε. Λοιπόν, πολύ ωραία, πήρε την επιμέλεια του παιδιού και το μερίδιο της Έλσας. Τώρα πρέπει να της δώσει διαζύγιο για να βγει τελείως από το παιχνίδι. Και, επόμενος στόχος, δώρα. Εγώ δηλαδή να μην ησυχάσω καθόλου, Από στόχο σε στόχο θα το πηγαίνω. Και το επόμενο βήμα, ξέρεις ποιο θα είναι? Ράνια. Τι δουλειά έχει η Ράνια? Ακριβώς. Για να μην έχει καμία δουλειά, καμία ράνια. Πού το πας? Ξέρω τα πάντα για τη ράνια. Ρώτησα τον πατέρα μου και μου είπε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Δηλαδή, τι σου είπα ακριβώς? Όλο το βίο και την πολιτεία της. Είναι αδίστακτη γυναίκα. Και δεν πρόκειται να κάνει πίσω. Αν δεν τα πάρει όλα, δεν θα βγει εύκολα από το παιχνίδι. Το κατάλαβες? Γι' αυτό πρώτα δώρα και μετά ράνια. Βήμα-βήμα. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Θα δω τι μπορώ να κάνω, θα το κοιτάξω. Γιατί μιλάς έτσι? Μιλάω έτσι γιατί είμαι απογοητευμένος. Όποιο δρόμο και να πάρω τον έχουν μπλοκάρει. Βρε Αντώνη, δεν γίνεται να τα κάνεις όλα μόνος σου. Γιατί βλέπεις εσύ κανέναν άλλον να δώσει μια χείρα βοηθείας? Μπορούμε να πάμε σε ένα γραφείο ερευνών. Να βάλουμε ένα detective. Αυτοί έχουν μια εμπειρία. Όλο και κάτι παραπάνω θα βρουν. Δωράκι μου, εδώ δεν είναι περίπτωση διαζυγίου. Εδώ μιλάμε για φόνους. Τι να σου κάνουν οι detectives? Μήπως στην Αμερική είμαστε? Μήπως να άλλαζες δικηγόρο? Τι έχει να κάνει αυτό? Έτσι και πάω στο δικαστήριο και δεν έχει βρεθεί μια άκρη, ζήτω που καήκαμε, όποιος και αν είναι ο δικηγόρος. Ναι, αλλά ένας καλός συνήγορος μπορεί να σε απαλλάξει λόγω αμφιβολιών. Η Ρεγκίνα είναι μια χαρά. Η Ρεγκίνα αυτή τη στιγμή έχει πολλά στο κεφάλι της. Δεν νομίζω να βρει χρόνο να ασχοληθεί με την υπόθεσή σου. Δώρα μου, δεν γίνεται να αλλάξει τώρα και δεν θέλω κιόλας. Ίσως αν ενισχύσουμε την ομάδα με άλλους ποινικολόγους. Τώρα, σε αυτό έχει δίκιο η Δώρα, Αντώνη. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, δεν ξέρω. Μπορεί να έχετε και δίκιο τώρα εσείς, δεν ξέρω. Είναι όλα μαζεμένα στο κεφάλι μου, έχω πελαγώσει. Η δίκη, τα παιδιά. Πάντως ο Πέτρος δείχνει καλύτερα. Ναι, ευτυχώς. Επιμένει όμως στη θέση του. Δεν το κουνάει από εδώ. Ας τον αφήσουμε προς το παρόν. Πα, εσύ το λες αυτό? Τι έγινε τώρα? Τι έχει συμβεί? Τίποτα. Έλεγα να μείνω κι εγώ λίγες μέρες εδώ. Πώς φαίνεται? Όπως θες. Τα παιδιά πάντως θα το χαρούν πολύ. Ωραία, θα πάω στο σπίτι να μιλήσω με το Στράτο και θα γυρίσω, εντάξει? Ας μην μιλήσουμε. Ας πούμε πως δεν υπάρχει κανένας άλλος στον κόσμο. Μόνο εσύ κι εγώ. Μόνο εσύ κι εγώ, αγάπη. Να σταματάει ο χρόνος. Να σε κράταγα έτσι. Για πάντα.
Πώς είσαι, αγάπη μου? Τι να σου πω. Δεν περνάνε νύχτες. Ενώ οι μέρες μια χαρά, Τη νύχτα όμως είναι διαφορετικά. Νιώθω ότι ξυπνάνε όλοι οι εφιάλτες και χυμάνε πάνω μου να με πνίξουν. Σε καταλαβαίνω. Έτσι μου έρχεται να έρθω να σε αρπάξω, να εξαφανιστούμε από προσώπου γης. Ξέρεις ότι αυτό δεν γίνεται. Το ξέρω. Αλλά είναι το μόνο που μπορώ να ονειρεύομαι. Για να μην τρελαθώ. Μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δεν ξέρω. Αλλά δεν μπορώ να κάθομαι με σταυρωμένα χέρια. Να σε παρακολουθώ να χάνεσαι από τη ζωή μου. Η απελπισία δεν είναι καλός σύμβουλος, αγάπη μου. Μπορεί να αποδειχθεί όμως πολύ εφευρετικός. Πολύ εφευρετικός. Ο Στράτος μαζί με τη Ρεγκίνα. Πώς? Από πού κι ως πού? Η Ρεγκίνα έφυγε για να σκεφτεί και ο Άγγελος είπε στο Στράτο που να πάει να τη βρει. Ουσιαστικά τον έστειλε πακέτο σε εκείνη. Γιατί να το κάνει αυτό? Για να τους δώσει μια ευκαιρία να ξεκαθαρίσουν. Εσύ το πιστεύεις? Ναι, το πιστεύω. Ο Άγγελος μπορεί να είναι κάθαρμα, αλλά τη Ρεγκίνα την αγαπάει. Αυτό το ξέρω. Πιστεύει πως αν γυρίσουν σε μας θα είναι οριστικό ότι η ιστορία μεταξύ τους θα έχει τελειώσει. Και αν δεν γυρίσουν, θα έχετε τουλάχιστον απαλλαγή από την αμφιβολία. Κάπως έτσι. Εσύ? Δεν έχεις άποψη εσύ? Δεν ξέρω τίποτα πια. Αν τον αγαπάς το Στράτο και να έχεις τη δύναμη να τον περιμένεις, μπορεί να κερδίσεις. Δεν είναι θέμα δύναμης. Είναι θέμα δυναμίας. Δηλαδή? Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Και να θέλω, δεν μπορώ. Να σου πω, Εγκινά. Τώρα εγώ μιλάω και σε ακούς. Αν δεν μιλήσεις, θα σκάσεις. Δεν είναι ώρα για αστεία. Γιατί είναι ώρα? Για να μ' ακούσεις. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι σε έχω αγαπήσει πολύ. Εντάξει, όσο με έχεις αγαπήσει και εσύ δηλαδή. Και μου το έδειξες με τον καλύτερο τρόπο. αφού για μένα ήσουν εχθρός μου, τι ήθελες να κάνω? Γιατί για μένα ήσουν αυτοί που ξέρεις ευθυνόσαν για όλα αυτά που είχα τραβήξει στη ζωή μου. Γι' αυτό αντιδρούσα έτσι. Και όταν αποδείχτηκε η αλήθεια, εσύ γιατί συνέχισες να αντιδράσεις έτσι? Γιατί τότε φοβόμουν πραγματικά. Τον ερωτά μας. Την αγάπη μας. Και τώρα? Δεν φοβάσαι? Σκιάζομαι, αλλά τώρα δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Δηλαδή, έχω προσπαθήσει με νύχια και με δόντια να κρατηθώ μακριά σου. Τι έκανα. Από ό,τι φαίνεται δεν είναι τόσο εύκολο να ξεφύγει κανείς από το πεπρωμένο του. Πρέπει να τα περάσουμε όλα αυτά για να καταλάβουμε μια τόσο απλή αλήθεια. Από ό,τι φαίνεται Μακριά σου ήταν κόλαση.
Κάκι μαζί μου κόλλας ήταν. Φρόντισα εγώ γι' αυτό. Πήγα να σε κάψω ζωντανή. Τέλος πάντων. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Πάνε αυτά. Πέρασε. Και έλεγα. Θα μου ζητήσει ποτέ συγγνώμη αυτό το γαϊδόρι. Συγγνώμη. Δεν ξέρω αν θα μπορέσεις ποτέ να με συγχωρέσεις. Νανάλα, να σου πω κάτι. Τι είναι, διεθνιστή μου? Κοίταξε να δεις, τελικά ήταν ευλογημένη μέρα που ήρθες και άδεια στα συμπράγκαλά σου έξω από το σπίτι μου. Δεν το πιστεύω. Πρώτη φορά μου λες τόσο τρυφερή κουβέντα. Εντάξει, ξέρεις, με την αγάπη σου έκανες το Διονύση να είναι ένα φυσιολογικό παιδί, σχεδόν δηλαδή. Ο Διονύσης ήταν και είναι μια χαρά. Ωραία, τρεις τρομάρες ήταν ο Διονύσης, εγώ τον ξέρω πολύ καλά. Τέλος πάντων, και ο Διονύσης ήταν ένα φυσιολογικό παιδί και εγώ αισθάνομαι πάρα πολύ ευτυχισμένος, μπορώ να σου πω. Ξέρεις κάτι? Τι? Τελικά δεν ήσουν εσύ μια γυναίκα μόνη. Εγώ ήμουν ένας άντρας μόνος. Και προστάτευτος. Ναι, μόνος και προστάτευτος, όπως το λες. Και ευχαριστώ πάρα πολύ, δηλαδή, που με προστατεύεις. Αυτή είναι η δουλειά μου. Καλά, δεν έχεις αλυσίδα Ινστιτούτων? Μην κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις τώρα. Εντάξει, μην τα παίρνεις τώρα, καταλαβαίνω, αλλά θέλω να μου το αναλύεις. Εγώ είμαι Ελληνίδα, αγόρι μου. Και εγώ είμαι Έλλην και για την καταγωγή μου καφιέμαι. Η οικογένεια για μένα είναι το πάνω. Πάνω απ' όλα. Με νύχια και με δόντια θα την υπερασπιστώ αυτή την οικογένεια, να το ξέρεις. Δεν πρόκειται να μείνω παθητικός θεατής. Θέλεις να γίνεις πρωταγωνιστής? Αστέρνο, τι να σου πω τώρα, δηλαδή. Ξέρεις, ντρέπομαι αυτή τη στιγμή. Ο Διονύσης είναι γιος μου. Το ίδιο και η Κορίνα. Άσχετα αν έχει επιλέξει να πάει να καθίσει εκεί πέρα με τη μάνα της. Να ξέρει ότι εγώ θα είμαι δίπλα της. Όποτε με χρειαστεί, εγώ θα είμαι δίπλα της. Μπράβο, Βρανονάκη, δεν σου φαινόταν. Δεν μου φαινόταν εμένα ή εσύ είσαι γκαβός? Εντάξει, πω, στη τσίτα είσαι. Παίρνω το δεύτερο. Κέρδισες. Κέρδισα τον λότο, μωρό μου. Κέρδισα εσένα, που να ξέρεις. Και σου μιλώ αντίμωση, δηλαδή δεν το πιστεύω στον εαυτό μου. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Το πιστεύω ότι λέω τέτοια πράγματα. Κρύφτε τον, ντρέπετε. Αγόρι μου. Τι ωραία. Δεν πιστεύω. Τι θέλεις, παιδί μου, εδώ πέρα τέτοια ώρα, με παρακολουθείς?
Πολύ στην υπερορία το ρίξαμε, βλέπω. Τουλάχιστον πληρώνεις εξτρά. Δεν μας παρατάς νυχτιάτικα ράνια. Λοιπόν, για λέγε. Έμαθες τίποτα ή τζάμπα το ξενύχτη? Που να σε ενδιαφέρει, θα σε είχα ειδοποιήσει. Και δεν μ' αρέσει που έχεις στο σπίτι μου νυχτιάτικα πρόσκλητη. Μα δεν ψάχνεις για μένα, το ξέχασες. Τον Αντώνη προσπαθείς να βοηθήσεις. Κι εγώ σου είπα ότι οι άντρες μιλάνε στο κρεβάτι. Ναι. Ο Άγγελος δεν έχει καμία σχέση με τους φόνους ράνια. Καμία. Έχετε πέσει όλοι έξω για αυτόν τον άνθρωπο. Όλοι. Όπα. Φιλεράδα, τι έγινε? Αρχίσαμε να το συμπαθούμε, μήπως? Δική μου δουλειά. Ναι, δική σου δουλειά, αλλά εγώ σε έβαλα σε αυτήν, έτσι. Και δεν θέλουμε να το μάθει αυτό ο Άγγελος. Θέλουμε. Δεν με έβαλες εσύ. Ναι, αλλά η ιδέα ήταν δική μου. Και δεν είναι καλό, πίστεψε με, δεν είναι καλό να μάθει ο Άγγελος ότι πήγες εκεί με άλλο στόχο. Με απειλείς. Κίνητρο σου δίνω. Κίνητρο! Να προσπαθήσεις ακόμα περισσότερο να μάθεις ποιος τελικά με έμπλεξε. Γιατί παίζεται και η δική μου η ζωή, ξέρεις. Μα δεν κατηγορούσε για τίποτα ράνια εσύ. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Κατηγορούμε και μάλιστα από όλους. Από τον Αντώνη, από το Στράτο, από τον Αμυρά, από όλους. Με έχουν στήσει τα 6 μέτρα. Λοιπόν, τον Άγγελο τον ενδιαφέρει μόνο η κόρη του. Ωραία. Είναι το μόνο πράγμα που τον νοιάζει. Μόνο γι' αυτό μιλάει. Πίστεψέ με. Ωραία. Εσύ κάντο να μιλήσει. Για το καλό σου. Δεν κατάλαβα. Τι έγινε, Ράνια? Μου το γυρίζεις σε εκβιασμό? Εγώ μια φιλική συμβουλή δέχτηκα από σένα. Τίποτα άλλο. Ναι. Για να κάνεις ό,τι μπορείς να βοηθήσεις τον Αντώνη. Και κατ' επέκταση είναι εμένα. Και όχι για να συμπάσχεις με τον Άγγελο αντίπα. Τι έγινε, ρε Αλίκη, για λέγε μας δηλαδή. Είδες ότι εκεί μέσα είναι το μέλλον σου και ξαφνικά μας έχεις γράψει όλους κανονικά? Δεν έχω τίποτα να σου πω. Τίποτα. Μόνο αυτά που ήδη ξέρεις. Τα μηνύματα δηλαδή που παίρνει για την κόρη του. Να. Είναι το μόνο που τον απασχολεί. Δεν μου λες, μήπως έχεις καταλάβει αν υποψιάζεται κανένα? Ίσως. Δηλαδή? Υποψιάζεται ότι μπορεί να είναι η Κλέρι. Τα παιδιά κοιμούνται. Τα παιδιά μια χαρά είναι. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ να μου πεις, βρε παιδάκι μου. Τι ήταν αυτά που μου πέταξε στο κεφάλι πριν? Έλα τώρα που είμαστε οι δυο μας. Ο Αντώνης. Ο Αντώνης έχει πεταχτεί στο Θεόφιλο, αλλά δεν θα αργήσει να γυρίσει. Τι κεραμίδα ήταν αυτή πάλι, παιδί μου? Στα έπρεπε, βρε μαμά. Μη με αναγκάσεις να στα ξαναλέω. Καλά, και εσύ τα δέχτηκες. Τι θες να κάνω? Θα μαζέψεις τα μπογαλάκια σου, όλα όμως, και να έρθεις εδώ που είναι το σπίτι σου. Να τους γυρίσεις την πλάτη και να έρθεις εδώ. Πού είναι η αξιοπρεπιά σου, Δωροθέα? Μαμά, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και μπορείς να μοιράζεσαι τον άντρα σου. Γι' αυτό σου μίλησα για αξιοπρέπεια. Δεν μου λες, έτσι σε μεγάλωσα εγώ, να σε φτύνουνε και να λες βρέχει. Δεν γίνεται να φύγω. Μπορεί ο Στράτος να γυρίσει σε μένα. Ναι, αλλά μπορεί το ίδιο καλά και να μείνει με την Ρεκίνα. Οπότε, Δωροθέα, πρέπει να χωρίσεις. Άκου να δεις. Ο Άγγελος μου είπε ότι... Ας τον Άγγελο, σε παρακαλώ. Ας τον αυτόν στην άκρη. Δεν ξέρω τι σόι κουμάσι είναι, ούτε τι ρόλο παίζει. Δεν παίζει κανένα ρόλο και είχε δίκιο σε αυτό που είπε. Δίκιο για ποιο πράγμα? Ότι αν ο Στράτος γυρίσει σε μένα και η Ρεγκίνα σε αυτόν θα είναι οριστικό. Α, έτσι. Και δεν μου λες τι είναι οι σχέσεις, Δωροθέα? Ρουλέτα? Έτσι αμολάμε τις μάρκες πάνω στην τζόγα και περιμένουμε πού θα κάτσει μπιλιά? Μαμά, θα το ρισκάρω. Δεν έχω άλλο περιθώριο. Και αυτό που θέλω από σένα είναι να μου συμπαρασταθείς. Να σου συμπαρασταθώ? Σε τι? Στον αυτοεξευτελισμό σου? Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Όχι μόνο γιατί τον αγαπάω, αλλά γιατί είμαι σε ένα φοβερό αδιέξοδο. Δηλαδή, τι να κάνω? Να μαζέψω τα πράγματά μου, να φύγω και να έρθω εδώ? Και μετά τα παιδιά μου τι γνώμη θα έχουν για μένα, μου λες? Η καλύτερη ώρα για τσιγάρο, Καπνίζεις και ο Άγγελος μετά? Τι είναι αυτό τώρα? Απορία. Που κρύβει? Άλλη μία.
Να την ακούσω. Πώς μπορείς? Και κοιμάσαι με τον Άγγελο. Δεν το έχουμε εξαντλήσει αυτό. Όχι, αυτό δεν εξαντλείται. Ειλικρινά, πραγματικά θέλω να μου πεις πώς μπόρεσες. Δηλαδή, εμένα η εικόνα σου και μόνο μαζί του με τρελαίνει. Όπως ακριβώς και η δική σου εικόνα με τη Δώρα. Ναι, καλά. Εγώ τη Δώρα την αγάπησα. Και εμένα και τη Δώρα. Τι καρδιά γκινάρα είναι αυτή. Μπορεί να μην την αγαπάω, Ρεγκίνα, με το ίδιο πάθος και με τον ίδιο τρόπο που αγαπάω εσένα, αλλά την αγαπάω. Και αυτό σε δικαιολογεί. Εσύ πώς μπορείς και πας με έναν άνθρωπο που δεν τον αγαπάς, λες? Μ' αγαπάει αυτός. Αυτό κι αν είναι δικαιολογία τώρα. Τι θα κάνεις τώρα, θα με τρελάνεις? Εσύ δεν με έσπρωξες εκείνον. Εσύ δεν με υποχρέωσες να τον παντρευτώ. Τώρα εκεί μου στα αρέστα. Εγώ δεν σε υποχρέωσα να κάνεις τίποτα. Α, την πάθαμε την αμνησία, έτσι. Εσύ δεν απειλούσες όταν μου πάρεις το παιδί. Ναι. Και σου πρόσφερα μια χαρά άλοθη, έτσι. Έγινες κυρία Αντίπα και μου ζεις μέσα στη χλίδα τώρα. Γιατί δεν παραδέχεσαι ότι γι' αυτό το έκανες, Αυτό σε τράβηξε κοντά του. Αυτό και εξουσία. Και εσύ γιατί δεν παραδέχεσαι ότι με έσπρωξες στην αγκαλιά του? Εγώ γιατί δεν το κάνω αυτό, Ρεγκίνα? Γιατί είσαι δηλός. Γιατί δεν είχες τα κότσια να σταματήσεις τη σχέση σου με τη Δώρα και έβαλες σε μένα να Πρόσεχε πώς μιλάς. Άκουσες τι σου είπα? Θα σε φοβηθώ. Πρόσεχε πώς μιλάς, Ρεγκίνα. Είσαι κότα, στρατό. Κόφτο! Και εσύ γιατί δεν παραδέχεσαι μια φορά να τελειώνουμε, Και σταμάτα τις κοινές ζηλοτυπίες γιατί δεν σε παίρνω. Αλλά καθόλου. Χριστάκη μου, μην παίζεις με τα νεύρα μου. Σε παρακαλώ. Θα κάνεις. Θα με πλακώσεις. Ξέρεις τι με κάνεις να κάνω. Κάντο. Μια φορά κάντο. Δεν μιλάς, Τι να πεις? Και δεν μου λες αν δεν γυρίσεις εσένα ο Στράτος. Τότε θα είναι πιο εύκολο. Θα πω στα παιδιά ότι εκείνος με χώρισε, ότι δεν έφταιγα εγώ. Γιατί κρύβεσαι πίσω από το δάχτυλό σου, Δώρα μου? Τι θες να πεις? Δεν είναι τα παιδιά το πρόβλημα. Αλλά τι είναι? Η Ρεγκίνα. Γι' αυτό δεν χωρίζεις. Γιατί ο Στράτος είναι με τη Ρεγκίνα. Αν ήταν με μια οποιαδήποτε άλλη γυναίκα, θα έχεις μαζέψει τα μπογαλάκια σου ήδη. Ναι, δεν το δέχομαι. Δεν δέχομαι να έχω περάσει όλα αυτά που έχω περάσει και να νικήσει εκείνη. Επικίνδυνο στοίχημα βάζεις, αγάπη μου. Πήγα και τη ζήτησα συγγνώμη. Δεν μπορεί να το προσπεράσει έτσι. Θέλω να δω και τη δική της στάση ή αν το θέλεις τις δικές της τύψεις. Ωραία. Και πες πως ο Στράτος γυρίζει σε σένα. Μετά? Μετά θα είναι οριστικό. Θα έχουν χωρίσει για πάντα. Μπα. Και τι σημαίνει αυτό? Εσύ θα είσαι ευτυχισμένη? Να έχει χωρίσει αναγκαστικά με τη Ρεγκίνα? Οριστικά. Αλλά με το ζόρι? Όχι. Δεν θα είμαι ευτυχισμένη, αλλά θα το ξεχάσω με τον καιρό. Ή τουλάχιστον θα προσπαθήσω να το ξεπεράσω. Ανάθεμα την ώρα που πήγες και παντρεύτηκες. Ανάθεμα. Και φώναζα εγώ. Φώναζα για αυτή τη βιασύνη να παντρευτείτε. Πώς τα καταφέρνουμε κάθε φορά? Δεν ξέρω. Έχεις δει κι εμείς οι δυο ούτε 5 λεπτά μαζί. Μας καβαλάνε όλοι οι δαίμονες. Ας το καλύτερα. Άσε. Δεν χρειάζεται να φύγω εγώ. Ήταν πολύ μεγάλο λάθος μου πήρε εδώ. Πολύ μεγάλο. Πού στο διάλογο είναι τα παπούτσια μου? Τα παπούτσια σου. Εδώ. Να το ένα, να και το άλλο. Όμως είσαι τρελή. Ναι, είμαι τρελή εξαιτία σου. Γιατί έρχομαι εδώ πέρα να βρω την ησυχία μου, να ηρεμήσω και έρχεσαι και μου τα χαλάς όλα. Εγώ στα χαλάω, ρε. Εγώ τα χαλάω ή εσύ? Φύγε τώρα. Έλα, διώξτε με. Φύγε. Γιατί βγάζουμε τόσα αγκάθια? Γιατί με σκατζόκετε γι' αυτό. Αγαπιόμαστε περισσότερο από όσο πρέπει.
and you don't count for much, but I'm not letting go. I believe there's too much to believe in. So lift your eyes if you feel you can. Reach for a star and I'll show you a plan. I figured it out, what I needed was someone to show me. You know you can't fool me, I've been loving you too long. It started so easy, you want to carry on. Lost in love and I don't know much. Was I thinking aloud and fell out of touch? But I'm back on my feet and eager to be what you wanted. So lift your eyes if you feel you can. Reach for a star and I'll show you a plan. I figured it out, what I needed was someone. Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. The nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears. I cried so many nights. Καλημέρα. Ο Θεός να την κάνει καλή, Σίγουρα δεν έκλεισες μάτι όλη τη νύχτα. Το κι εγώ βέβαια. Καλά είμαι. Ναι. Το βλέπω. Δεν μιλάς, κανένα νέο. Από πού? Λέω, πήρες το στράτο. Έχει κανένα νόημα? Αυτός. Όχι και ούτε πρόκειται. Δηλαδή εσύ απλώς περιμένεις τώρα. Όπως το λες. Εγώ το λέω, αλλά δεν το εγκρίνω. Τίποτα δεν εγκρίνω από όλα αυτά. Μανούλα, σε παρακαλώ τώρα. Αν είχες δώσει μια τέτοια μάχη τότε για τον Αντώνη, ίσως δεν θα είχατε χωρίσει. Και ίσως και ο Αντώνης δηλαδή να μην είχε καν μπλέξει. Ναι, χρέωσέ μου τώρα και τα μπλεξίματα του Αντώνη. Όχι, αγάπη μου, εγώ δεν σου χρεώνω τίποτα. Τρέμω στην ιδέα πότε θα αρχίσεις να χρεώνεις εσύ τον εαυτό σου. Ναι. Έλσα. Έλα, κοριτσάκι μου, πού είσαι? Ανάμεσα κόλαση και παράδεισο ένα πράγμα. Καλό μου ακούγεται. Θα μου δώσεις διεύθυνση? Πώς είναι το παιδί? Μια χαρά είναι. Χαμογελαστή και ήρεμη. Φτιστή η μαμά της δηλαδή. Καμία σχέση. Πού είσαι? Τρώω. Κι εγώ, τα λυσακά μου. Δεν μου λες αν κι αυτός εκεί? Σε παρακαλώ. Μην πεις τίποτα. Μην πεις τίποτα. Είμαι ευτυχισμένη. Πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό είμαι ευτυχισμένη. Εντάξει, καρδούλα μου, ζήστο. Ζήστο όσο μπορείς και τα λέμε όταν θα έρθεις εδώ. Σε ευχαριστώ. Να υποθέσω ότι έχεις αποφασίσει. Να χαρείς, μη μου βάζεις δύσκολα. Άσε με να το ζήσω. Εσύ δεν το πες. Έχεις δίκιο. Αποσύρω την ερώτηση. Να είσαι καλά. Κι εσύ. Όσο γίνεται. Να άλλα που δεν γίνεται. Έλα. Σ' αφήνω τώρα. Φιλιά. Πολλά. Ποιος ήταν? Την Έλσα πήρα να δω τι κάνει το παιδί. Και? Οκ, μια χαρά είναι η κόρη μας. Και οι γονείς της το ίδιο. Μόνο που η μαμά της πεινάει σαν λύκος. Πειράζει να αρχίσω να τρώω. Όχι, αγάπη μου. Είδες τι κάνει ο καθαρός αέρας? Ναι, γιατί είδα και το καυσέριο. Τίποτα δεν με την κόβει εμένα την όρεξη. Ευτυχώς που έχω καλό μεταβολισμό, Αλλιώς θα ήμουν η ντουλάπα η τρίφυλλη. Λάμπης.
λάβει το πρόσωπό σου. Από τα καλά σου λόγια, βρε. Θα σου ρίξω το νερό στη μούρη, Δεν προσφέρω τροπές στο κεφάλι. Αλλά πρώτα θα σε φιλήσω. Ήθελα λίγο να σε δω, έπρεπε να σε δω. Μην το κάνεις αυτό στον εαυτό σου, σε παρακαλώ. Δεν αντέχω, Ανδρέα. Ούτε εγώ αντέχω, αλλά έχω δώσει το λόγο μου. Θέλω να τον κρατήσω, σε παρακαλώ. Βοήθησέ με. Το ξέρω ότι δεν έπρεπε να έρθω να σε δω. Είναι χειρότερο και για μένα, αλλά ήθελα λίγο να σε αγγίξω. Αγάπη μου. Πνίγομαι, Ανδρέα. Κι εγώ πνίγομαι. Το ξέρω και όσο ξέρω ότι πονάς κι εσύ, με τσακίζει ακόμα περισσότερο. Να σου εξομολογηθώ κάτι. Τι σε ποτίζω κρασί τόση ώρα, για να αρχίσει εξομολογήσεις. Εγώ μιλάω, δεν μιλάει το κρασί. Είναι καλά, εσύ μίλα, εγώ θα κρίνω. Λοιπόν, τον τελευταίο καιρό, όπου και να πήγαινα, ό,τι και να έκανα, ήταν φοβερό. Νόμιζα ότι έβλεπα συνέχεια σένα μπροστά μου. Εσύ μιλάς. Αλλά άργησες, γαμώτα. Μιλάω σοβαρά, Ρεγίνα. Ήμουν με τη Δώρα στο κρεβάτι και έβλεπα εσένα. Κάποια στιγμή είχαμε βγει έξω να φάμε, τέλος πάντων, και κοίτασα γύρω μου και πάλι νόμιζα ότι έβλεπα εσένα μπροστά μου. Προχωρημένη κατάσταση. Καλά, τώρα για το τελευταίο σωστή ότι είχα πιει και λιγάκι παραπάνω. Και στεγνός να ήσουν το ίδιο θα σου συνέβαινε. Που θα πει τι αυτό. Ότι δεν μπορείς να με ξεπεράσεις. Θα είμαι παντού όπου βλέπεις. Τόση αυτοπεποίθηση, λέει. Και ακόμα περισσότερο. Στήλο θα κοιτάς και θα νομίζεις ότι βλέπεις εμένα. Εσύ που το ξέρεις, βαθαίνεις το ίδιο. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Τι θα κάνουμε? Όχι τώρα. Έχουμε καιρό. Όχι τώρα. Έχεις κανένα νέο? Καλώς την. Όχι. Και ούτε πρόκειται. Δεν θα με πάρει. Δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχω να σκέφτομαι ότι αυτή τη στιγμή είναι μαζί. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ότι κοιμούνται μαζί, ότι τρώνε μαζί. Ότι κάνουν έρωτα. Εσύ πώς αντέχεις? Αυτό σου είπα λίγο πριν. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Τώρα είτε τους σταματήσουμε είτε όχι, δεν έχει καμιά σημασία. Τι έχει σημασία? Όταν επιστρέψουν, να γυρίσει ο Στράτος σε σένα και η Ρεγκίνα σε μένα. Έχεις σκεφτεί τι θα κάνεις τότε?
Για ποιο πράγμα? Αν γυρίσει σε σένα, θα τον δεχτείς? Εσύ, μετά από όλα αυτά, θα τη δεχτείς? Αυτό προσπαθώ να σου πω τόση ώρα. Ποιο? Ότι από εδώ και πέρα δεν αποφασίζουν μόνο αυτοί. Αποφασίζουμε και εμείς. Γι' αυτό πρέπει να περιμένεις. Ξέρω πόσο το παλεύεις. Κι εγώ το παλεύω. Αλλά πρέπει να κάνουμε υπομονή. Την αγαπάς τόσο πολύ? Εσύ? Δεν ξέρω. Αυτό σου λέω. Πρέπει να μάθεις. Αλλιώς θα είσαι πάντα μισός άνθρωπος, Δώρα. Πώς έρχονται τα πράγματα? Από εχθροί, ουσιαστικά σύμμαχοι. Γι' αυτό είναι όμορφη η ζωή. Γιατί έχει πολλές και απότομες στροφές. Στο ταξίδι αυτό που βγαίνεις να πηγαίνεις πάντα μ' αέρα καλό, να μην νοιάζεσαι αν θα κλάψω κι αν θα πάψω κάποτε να σ' αγαπώ. Δεν γυρίζει πίσω αυτό που αφήσαμε, δεν αλλάζει δρόμο η καρδιά. Ό,τι αξίζει είναι αυτό που ζήσαμε, δεν πειράζει αγάπη μου, έχει γεια. Πώς πέρασε έτσι η ώρα? Δεν το πιστεύω. Αύριο πρέπει να φύγω. Τι θα κάνω? Πρέπει να πάρουμε μια απόφαση απόψε.